φίλες και φίλοι. Βέβαια, διαφωνώ, Γιώργο, δεν είναι μνημόσυνο αυτό που κάνουμε εμείς εδώ. Δεν είναι μνημόσυνο αυτό που κάνουμε εδώ. Είπες κλείνει ο σταθμός, εμείς όλοι είμαστε εδώ για να μην κλείσει, για να το αποτρέψουμε. Και όλο και περισσότεροι φορείς εκφράζονται για να συνεχιστεί η λειτουργία αυτού του περιφερειακού σταθμού που 65 χρόνια αναδεικνύει τα θέματα της πόλης και του νομού και συμβάλλει στην επίλυσή τους. Πώς? Δίνοντας βήμα, δίνοντας φωνή στους ανθρώπους που αντιμετωπίζουν προβλήματα και πολλαπλασιάζοντας έτσι τη φωνή τους και υποχρεώνοντας τους πολιτικούς και τους υπευθύνους γενικότερα να σκύψουν και να ασχοληθούν σοβαρά με την αντιμετώπιση των προβλημάτων και την επίλυσή τους. Το 1948 άρχισε να λειτουργεί αυτός εδώ ο ραδιοφωνικός σταθμός Βόλο. Μερικούς μήνες αργότερα γίνανε τα εγγένεια, του Σεπτέμβριου του 1948. Και πώς τα φέρνει η μοίρα. 12 Ιουνίου του 2013 ο σταθμός κλείνει. Είναι κάποιες συμπτώσεις που είναι πάρα πολύ συγκινητικές. Λοιπόν, αφού ευχαριστήσαμε την Κασιανή Αμυγδαλίτση, έχουμε ακόμη έναν καλλιτέχνη. Βαλιάκος Γιάννης με την κιθάρα του, θα τον απολαύσουμε σε λίγο. Τις κρύες γυναίκες που με χαϊδεύουν, τους ψευτοφίλους που με κολακεύουν, που απ' τους άλλους θέλουν παλικαριά κι οι ίδιοι ολολερώνουν τα βρακιά. Της ιστορίας στο χοντρό το κινητή τους έχω βαρεθεί.